Χαίρετε και καλώς ήρθατε στο βίντεο στο οποίο θα δούμε τις 4 τελευταίες περιπτώσεις για το full PLL, για τις 21 περιπτώσεις του PLL. Αυτές οι 4 περιπτώσεις είναι οι πιο δύσκολες και είναι τα 4 GPerm. Και με συγχωρείτε που έχω να κάνω καιρό βίντεο, αλλά το πρόγραμμα μου έχει γίνει λίγο χάλια. Γι' αυτό θα προσπαθήσω να το φτιάξω όσο έχω καιρό. Αν και νομίζω θα κάνω κάθε μέρα βίντεο από 1 ή 2. Και αυτά είναι τα 4 GPerm. Ναι, ξέρω θα έπρεπε να είναι 4, αλλά έχω 3. Το τέταρτο όμως θα το κάνω αφού τελειώσω με αυτά τα 3. Επειδή δεν είχα αρκετούς κύβους για να κάνω το τελευταίο. Τσεκάρετε, θα έχω τους αλγόριθμους στην περιγραφή, όπως επίσης και τα timestamps. Και ας ξεκινήσουμε. Βασικά δούμε πρώτα περιληπτικά τα 4 GPerm. Πρώτο GPerm, θα έχουμε τα φωτάκια μας και στα 4 GPerm, και στα 4 θα έχουμε τα φωτάκια. Οπότε στο πρώτο θα έχουμε τα φωτάκια και θα έχουμε το 2x1 block. Αυτό δηλαδή το πράγμα εδώ πέρα πίσω. Οπότε είναι τα ζευγαράκια και αυτό είναι πίσω. Το δεύτερο GPerm είναι αυτό που πάλι έχουμε τα λαμπάκια, τα φωτάκια, αλλά αντί να είναι εδώ πίσω, αυτά τα κυβάκια βρίσκονται εδώ. Το τρίτο GPerm, αυτά τα δύο θα βρίσκονται εδώ. Και στο τέταρτο GPerm θα έχουμε τα φωτάκια μας και αυτό το block θα βρίσκεται μπροστά μας. Πάμε να δούμε το πρώτο GPerm. Εγώ τα GPerms τα έχω χωρίσει αλφαβητικά, με αλφαβητική σειρά. Δηλαδή είναι το A, B, C, D. Αυτό δεν έχει καμία σημασία, απλώς άμα θέλετε μπορείτε να το κάνετε και εσείς έτσι για να σας είναι πολύ πιο εύκολο, για να το θυμάστε. Και πάμε, αυτό είναι το πρώτο GPerm που έχουμε αυτά και αυτά εδώ πίσω. Το πρώτο GPerm είναι το GPerm C. Για να λύσουμε αυτή την περίπτωση και στα 4 GPerm πάλι θα πρέπει τα λαμπάκια να τα κρατήσουμε προς τα αριστερά και στα 4. Οπότε αυτό πάντα αριστερά. Και θα πρέπει να κάνουμε τις εξής κινήσεις. R2, μικρό U τόνος, R, U prime, R, U, R prime, μικρό U τόνος, R2. Και έτσι πως είστε τώρα μετά από το R2 βλέπετε αυτό το ζευγαράκι το οποίο ανήκει εδώ. Οπότε μπορείτε μετά έτσι πως είστε να γυρίσετε τον κύβο και να το βάλετε στο slot που ταιριάζει. Επαναλαμβάνω, άμα είστε έτσι και κάνετε αυτό, είναι Y. Αυτή η κίνηση ονομάζεται Y. Δηλαδή είμαστε εδώ, αυτή η κίνηση ονομάζεται Y και αυτή η κίνηση ονομάζεται Y τόνος. Εύκολο. Πάμε να δούμε το δεύτερο GPerm. Ορίστε και το δεύτερο GPerm που έχουμε τα λαμπάγια, αλλά αντί αυτό να βρίσκεται πίσω, βρίσκεται εδώ. Οπότε πάλι θα τα κρατήσουμε προς τα αριστερά και θα κάνουμε τις εξής κινήσεις. R prime, U prime, R, Y, R2, μικρό U, R prime, U, R, U prime, R, μικρό U και R2. Μικρό U τόνος, με συγχωρείτε, μικρό U τόνος. Και βλέπετε ότι λύθηκε το δεύτερο GPerm. Πάμε να δούμε το τέταρτο GPerm. Το ξέρω θα έπρεπε να ήταν το τρίτο, αλλά και πάλι
Με συγχωρείτε, αλλά θα κάνω το τέταρτο, το τελευταίο δηλαδή. Για το τέταρτο G-perm πάλι έχουμε αυτά τα δύο φωτάκια και αυτό εδώ το block μπροστά μας. Οπότε πάλι θα τα κρατήσουμε αυτά τα φωτάκια αριστερά. Και θα κάνουμε τις εξής κινήσεις. R2 μικρό u, R prime u, R prime u prime, R μικρό u τόνος, R2. Τώρα θα πρέπει να κάνουμε το y prime και R prime u r. Και βλέπετε ότι λύθηκε και αυτή η περίπτωση. Πάμε κυρίες και κύριοι και στο τρίτο G-perm. Πάμε στο τρίτο G-perm που έχουμε τα λαμπάκια μας και το block βρίσκεται εδώ. Όχι εδώ, ούτε εδώ πίσω, ούτε μπροστά μας. Βρίσκεται εδώ. Ο αλγόριθμος για αυτή την περίπτωση πάλι κρατάμε τα λαμπάκια αριστερά. Το έχουμε αυτό εδώ και κάνουμε τις εξής κινήσεις. R U R prime. Θα κάνουμε ένα y prime, R2 μικρό u τόνος, R u prime R prime u R prime μικρό u και R2. Και βλέπετε ότι λύθηκε και η τρίτη περίπτωση. Αυτό και σε κύριε ήταν το βίντεο για σήμερα. Βασικά θα κάνω ακόμα ένα μετά από αυτό. Με συγχωρείτε πολύ που διέγραψα το κύβος vs κύβος που σύγκρινα τον Chi Thunderclap και τον Monju Aolong στην δεύτερη έκδοση. Μάτωσα τέλος πάντων. Ναι. Οπότε στο επόμενο βίντεο θα κάνω το comparison, την σύγκριση του Aolong δεύτερη έκδοση και του Chi Thunderclap. Και δεν έχω κάτι να πω, ελπίζω να σας άρεσαν τα tutorials. Γεια σας. Υπενθυμίζω άμα σας άρεσε το βίντεο να πατήσετε like, άμα δεν σας ξέρετε ποιο να πατήσετε. Επίσης θα ήθελα πολύ να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Και επίσης, όπως είπα, τα 4 G-perms, το πρώτο που έχουμε τα λαμπάκια εδώ και το άλλο βρίσκεται πίσω. Δηλαδή έχουμε τα λαμπάκια και αυτό βρίσκεται εδώ πίσω. Είναι το G-perm C. Άμα έχουμε τα λαμπάκια και αυτό κοιτάζει εδώ, είναι το G-perm B. Άμα τα λαμπάκια κοιτάζουν εδώ, όπως είπαμε στην τρίτη περίπτωση, στην τελευταία, είναι το G-perm D. Και άμα κοιτάζουν εδώ τα λαμπάκια, άμα κοιτάζουν εδώ το block, με συγχωρείτε, που είναι εδώ, είναι η τέταρτη περίπτωση και είναι το G-perm A. Δεν έχω κάτι να πω σε αυτό το βίντεο. Γεια σας.